Εδώ, κουί, βοήθεια, εδώ, κουί, βοήθεια, αγιούταμε. Έλα, δώσ' μου το χέρι σου να σε σώσω, να σταθείς στα πόδια σου. Έλα, μη φοβάσαι, είσαι ασφαλής τώρα. Δώσ' μου να πιω λίγο νερό. Ορίστε. Φαίνεσαι τρομαγμένος. Ηρέμησε τώρα, θα σε βοηθήσω, μην ανησυχείς. Χωρίς το ξέρω. Είμαι ευτυχισμένος. Γιατί σώθηκα μέσα από αυτή την νεκροπομπή. Εσύ μου. Οι άλλοι άνθρωποι πάνω στη βάρκα τι απέγιναν? Λίγοι απομείναν. Για τους περισσότερους δεν ξέρω. Λίγους μόνο είδα πέρα εδώ σκορπισμένους. Άλλους κολιτσίδα πάνω στο κοτρόνι. Άλλους μισοσκεπασμένους από την άμμο. Η βάρκα τι απόγινε? Καρφώθηκε στο βράχο. Τόσο καλά. Ούτε νερό, ούτε άνεμος μπορούσε να περάσει. Τόσο καιρό που φτάνουν πρόσφυγες στο νησί μου, κάθε βράχος έγινε νεκροκρέπα. Καράβια κομματιασμένα, βαρκούλες μισοσπασμένες, σχοινιά, σωσίβια, κατάρτια, φιγούρες, πανιά, ξύδις. Είμαι ευτυχισμένος γιατί σώθηκα μέσα από αυτή την νεκροπομπή. Εσύ όμως, ποια είσαι που μας συμπαριστέξε τόσο πολύ και μας βοηθάς? Πού βρισκόμαστε? Ποιος είναι τούτος ο φιλόξενος τόπος? Πώς σε λένε? Είμαι η Παυλίνη. Είμαι μαθηματικός. Σπούδασα στην Ιταλία, στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης. Ήταν επιθυμία του πατέρα μου και της μάνας μου, που δεν τους έχω πια. Τους έξα και τους δύο σπούδαζε. Μόλις τελείωσε τις σπουδές μου και δουλεύω για λίγες ώρες εδώ, στο γενέθλιο νησί μου της Σάμου. Για να εκμεταλλευτώ τον ελεύθερο χρόνο μου, βοηθάω στην παραλία όσοι δεν τα καταφέρνω. Αλλά και εδώ με κατατρέχει περισσότερο ο προγονός μου Πυθαγόρας και δεν σταματά να μου αποκαλύπτει έναν εξάρτητο θησαυρό από δυνάμεις, σύνορα, υποσύνορα, κύβους, κύκλους και τετράγωνα που μαγεύουν τη σκέψη μου και με κάνουν διανοούμενο. Κι εγώ σπούδασα αρχιτεκτονική στην πόλη μου την Κυρίνη. Μιλάς καλά τα ελληνικά? Από την πατρίδα μου. Μου έμαθαν ελληνικά και ιταλικά για να μπορώ να συνεννοηθώ. Τα έμαθα όλα αυτά για να μπορώ να τα βγάλω πέρα στους άγνωστους καινούριους τόπους που θα πήγαινα. Τι όμορφα που τα λες. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Πάψε! Αυτό που με ενδιαφέρει τώρα είναι η επιστήμη. Μετά την πρώτη του συνάντηση, το προσφυγόπουλο έχει λαβωθεί με τα πέλη του έρμου. Ήταν ωραίος έφημος και το πρόσωπό του ήταν ηλιοκαμένο και αγριοπό. Είχε μελαμψό χρώμα και το ανάστημά του ήταν ψηλό και το σώμα του ευλίγιστο από τον κόπο και τις ταλαιπωρίες. Φαινόταν σαν είχε μεγάλη συγγένεια με τους ανέμους, οι οποίοι ανέβησαν τα μαλλιά του και τα έκαναν να είναι σγουρά, όπως οι θάμνοι και αγριελιές, οι οποίες σκύρπωναν με το ακούραστο φύσιμά τους. Για την Παυλίνη κάτι τέτοιο δεν περνάει από το μυαλό της. Συμμετέχει στις προσπάθειες διάσωσης των προσφύγων στις ακτές της Άμμου και παράλληλα έχει τις σκέψεις στην επιστήμη, που συχνά πυκνά τριβελίζει στο μυαλό της. Είναι φιλόδοξη και κάνει μάθημα στους μαθητές της με μεγάλη σπουδή και φροντίδα. Ποιος είσαι εσύ και πώς βρέθηκες στον τόπο μας? Πού βρίσκομαι και τι θέλετε από μένα? Πού είναι εκείνη η νερά? Ονειρευόμουν. Πρέπει να είναι άρρωστο το παλικάρι και κοίτα από μακριά. Είναι πεινασμένο. Έχει πυρετό. Βλέπει οράματα. Παλικάρι, εσύ μας να σε πούμε τη μοίρα σου. Το ριζικό σου. Αλλά πού να έχεις εσύ τώρα έτσι κακόμοινες που είσαι. Ας είναι όμως. Θα σου την πω έτσι, χωρίς να μας ενώσεις. Δώσε μου το χέρι σου να σε πω το πεπρωμένο σου. Είσαι ομορφόπεδο. Δείξε μας το χέρι σου. Θα σε πούμε τη μοίρα σου το πει κι εσύ. Έλα. Τι μοίρα να έχω εγώ? Ένας πρόσφυγας είμαι. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πεινάω. Οι γραμμές της καρδιάς σου είναι ζηλαστικές παράλληλες. Δεν τέρνονται πουθενά. Δεν μ' αφήνετε ήσυχο. Ακού τι σου λέει. Στολίδι των γυναικών. Όμοιο με ουράνια ύπαρξη. Πρικισμένη από τη φύση με ομορφιά και ποικίλια χαρίσματα. Θα δεχτείς μια φορά στη ζωή σου και δεν είναι μακριά σου. Ο έρωτας σου καίει το μυαλό. Δεν έχεις άδικο σε ό,τι μου λες. Αισθάνθηκα μια αφάνταστα γλυκιά μαγεία όταν ένιωσα ένα λεπτό χέρι να με τραβά από τη στεριά. Δεν έχω το δικαίωμα ούτε να βάλω στο μυαλό μου κάτι τέτοιο.
Η αγάπη μπορεί ειλικρινά να πραγματώσει τον εαυτό της, με όποιον τρόπο θελήσει. Ό,τι και λες εσύ. Τη ζωή σου να προσέξεις, παλικάρι, γιατί η γραμμή της ζωής σου είναι ένας κύκλος, ένα ολοστρόγγυλο κουβάρι. Ένας κατακάθαρος κύκλος, διαμετρός του δεν είναι ευθεία, ισοκατεμένη. Γυρίζεις δύο μέρες και δεν βγάζεις πουθενά. Εμένα, μη με βλέπεις έτσι. Ξέρω γράμματα, γι' αυτό στο λέω. Πήγα στην τρίτη γυμνασίου. Αλλά καλύτερα, καθηγητή να ρωτήσεις να σου το εξηγήσει σε λεπτά. Παιδιά, προσέξτε. Ο κύκλος, είτε μεγάλος είτε μικρός, η διάμετρος θα χωρά πάντα στην περίμετρο 3 και κάτι φορές. Ο λόγος αυτός θα παραμένει πάντα ίδιος και ίσως με 3,14 και συμβολίζεται με το γράμμα π από τη λέξη περίμετρο. Οποιοδήποτε και είναι το μήκος της διαμέτρου, είτε μιλάμε για όλη τη γη, είτε και για τον πιο μικρό κύκλο που μπορείτε να φανταστείτε, είναι πάντα ίδιος. Είναι ένας μαγικός αριθμός που εξουσιάζει τα πάντα πάνω στη γη. Τι είναι αυτά που λες? Πώς μπορεί ένας αριθμός να εξουσιάζει τη γη? Οι ισχυροί εξουσιάζουν τη γη και κατατρέχουν αδύναμους σαν και εμένα. Σε θυμάμαι. Δεν έχει περάσει πολύς καιρός που στάθηκες τυχερός και είσαι από τα μανιασμένα κύματα της θάλασσας. Πώς σε λένε? Ερατοσθένη. Από πού είσαι? Από την Κυρίνη. Ποιος είναι ο παππούς σου? Δεν το γνώρισα. Μα πρέπει να είναι σπουδαίος. Το μόνο που μου άφησε ήταν ένα ραβδί. Το ξέρω τον παππού σου. Με αυτό το ραβδί μέτρησε την περιφέρεια της γης. Όμως, και αυτό το νησί που πατάς έχει γεννήσει μεγάλο μαθηματικό, η ευφυΐα του οποίου ανακάλυψε την ομορφιά, τις αναλογίες και την αρμονία, τον Πυθαγόρα. Δηλαδή? Θα σου πω, άκουσέ με. Ο Πυθαγόρας ανακάλυψε έναν αριθμό που βρίσκεται πίσω από όλα τα όμορφα πράγματα. Τι εννοείς? Ανακάλυψε τον αριθμό φ, τη χρυσή τομή. Δώσ' μου το ραβδί σου. Προσπάθησε να βρει τον ιδανικό τρόπο διέρεσης ενός ευθυγράμμου τμήματος. Είχε την ιδέα να το κόψει στα δύο με συγκεκριμένη αναλογία. Η χρυσή τομή δίνει το σημείο που πρέπει να διαιρεθεί ένα ευθύγραμμο τμήμα, ώστε ο λόγος του μικρού κομματιού προς το μεγάλο να έσχεται με το λόγο του μεγάλου τμήματος ως προς το συνολικό μήκος. Η διαίρεση αυτή σε μέσο και άκρο λόγο θεωρούνταν η πιο τέλεια αισθητικά ακόμα και από την αρχαιότητα. Η αναλογία αυτή, ισούται με 1,618, συμβολίζεται με το γράμμα φ προς τιμή του γλύπτη φιδεία και θεωρείται ότι δίνει αρμονικές αναλογίες. Αναλογίες δηλαδή που το μάτι μας, σαν ήταν προγραμματισμένο εξ αρχής να θεωρεί αρμονικές. Δεν είναι υπέροχο? Να, ακόμα και σε αυτό το λουλούδι, η σχέση των φύλων γύρω από το μίστο, αυτή την αναλογία ακολουθεί. Και μπορώ να σου βρω τόσα άλλα πλάσματα, μορφές και αρχιτεκτονικά δημιουργήματα που έχουν αυτή την αρμονία. Με αυτά που μου έδειξες, αυτό είναι Θεός. Μπορεί να βρίσκεται και πίσω από αυτό τον αριθμό. Πού ξέρεις? Μα σε τι μαγικό μέρος ήρθα, Θεέ μου? Σε κοιτάω συνέχεια. Είσαι πολύ όμορφη. Το πρόσωπό σου είναι όμορφο, καλοσχηματισμένο. Το σώμα σου το ίδιο. Λες και το νησί, σου έδωσε όλη την ομορφιά του. Αν θεωρήσουμε ότι η λογική είναι ένα τετράδιο και το συναίσθημα ένας κύκλος, ποιο χωράει μέσα στο άλλο? Πότε το ένα και πότε το άλλο. Φαίνεται ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν πιο δυνατή τη λογική από το συναίσθημα. Ερατοσθένη, και εσύ εδώ. Πάω να βρω κάπου δουλειά να ζήσω καλύτερα. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Πάψε! Αυτό που με ενδιαφέρει τώρα είναι η επιστήμη. Αν θες, κάτσε μαζί μας να μάθεις και να ακούσεις κι εσύ. Το πιζάνι στέκεσαι δίπλα, να ξέρεις σε τι κόσμο να ταξιδεύει. Δεν μπορώ να φανταστώ. Ένα τόσο απλό σχήμα τι σου έφερε στο μυαλό. Εξήγησέ μου και εμένα. Μου το έπαιρνε τσιγκάνες. Κοιτάζω στην παλάμη. Είναι ένας κύκλος. Έχεις αναρωτηθεί πόσες φορές χωράει η διάμετρός του στην περιφέρειά του? Βλέπεις. 1, 2, 3 και κάτι πολύ μικρό. Μόλις 0,14. Είναι ο αριθμός π από τη λέξη περιφέρεια
και είναι περίπου ίσως με 3,14. Το πολύ πολύ μικρό δεν δίνει σημασία. Βασικά είναι 3 φορές. Λάθος. Γι' αυτό το τόσο μικρό έχουν γραφεί μυριάδες βιβλίων. Χιλιάδες τώρα χρόνια βρίσκονται στην αναζήτησή του από μεγάλους μαθηματικούς και φιλοσόφους μέχρι απλούς εραστές της επιστήμης. Έτσι θα ανακαλύψει τον αληθινά πραγματικό κύκλο, αυτόν που εκπορεύεται από τον εαυτό του και ενεργεί σε σχέση με τον εαυτό του. Έχει το πιο αδιέρετο μέρος, το σταθερά στερεωμένο, αλλά ταυτόχρονα κινείται μακριά από αυτό, λόγω της ακτίνος, η οποία είναι απεριόριστη. Αντιπροσωπεύει τη βιολογική και ιστορική πορεία της ηλικής ύπαρξης με την περιοδικότητα της φθοράς και της γέννησης των ιστορικών περιόδων ακμής και παρακμής. Αυτά που λες είναι όλα δύσκολα. Εγώ, εκείνο που ξέρω, είναι ότι η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Μπαίνεις και δεν ξέρεις τι θα βγεις. Γι' αυτό μου είπαν οι τσιγκάνοι ότι η ζωή μου είναι ένας κύκλος. Το φαντάζεσαι ότι κάθε κύκλος είναι ισοδύναμος προς ένα ορθογώνιο τρίγωνο, του οποίου η μία κάθετη πλευρά στεί με την ακτίνα και η άλλη με την περίμετρο του κύκλου. Ισοδύναμος. Ναι, ισοδύναμος σημαίνει ότι έχουν το ίδιο βαδό. Δηλαδή, το πηδάλιο, το τοπανί που βλέπεις να ορθώνεται μπροστά σου είναι αντίστοιχα ισοδύναμα σχήματα. Ο μεν κύκλος, ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Το δε ορθογώνιο τρίγωνο, έναν κύκλο. Άρα, αφού ένας κύκλος είναι ισοδύναμος με ένα τετράγωνο και 2 τρίγωνα κάνουν ένα τετράγωνο, τότε θα είναι ισοδύναμος και με ένα τετράγωνο. Κι όμως αυτό δεν γίνεται. Είναι το πρόβλημα του τετραγωνισμού του κύκλου. Σαν δύσκολα μου φαίνονται. Για να το πετύχεις αυτό, θα πρέπει να κατασκευάσεις το γύρω-γύρω του κύκλου. Άρα, πρέπει να κατασκευάσεις ένα ευθύγραμμο τμήμα μήκους π. Όμως, για να συμβεί αυτό, ο π πρέπει να είναι αλγεβρικός αριθμός. Ο π είναι ένας υπερβατικός αριθμός. Δεν μπορεί να κατασκευαστεί γεωμετρικά. Θα είναι φτιαγμένο από τον ίδιο το Θεό. Οπότε το πρόβλημα δεν λύνεται. Είναι το π που εξουσιάζει τον κόσμο. Είναι αυτό το άπιαστο π. Σε ακούω να μου μιλάς με τόσο πάθος για αριθμούς άπιαστους, αριθμούς στην πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να τους κατασκευάσουμε για να τους δούμε, να τους αγγίξουμε. Σένι, έχει με εμπιστοσύνη. Μόλις φτάσουμε στην Ιταλία, θα σας πάω να δείτε όλα αυτά που σας είπα, συγκεντρωμένα σε ένα έργο. Τον άνθρωπο του Βιτρούβιου, με τις συνοδευτικές σημειώσεις του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Άλλωστε, όπως εκφράζει ο Π, το πιο τέλειο γεωμετρικό σχήμα, το κύκλο, ο Φ είναι αριθμός της ομορφιάς και της θείας αναλογίας. Στο ανθρώπινο σώμα, ο χρυσός λόγος εντοπίζεται σε πολλές ανατομικές αναλογίες, τις οποίες παρατήρησε και κατέγραψε ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι στην υπόψη πραγματεία του Βιτρούβιου ανθρώπου. Η στάση με τα χέρια στραμμένα μακριά και τα πόδια κλειστά εγγράφεται στο τετράγωνο. Η στάση με τα χέρια ελαφρώς υψωμένα και τα πόδια ανοιχτά είναι γεγραμμένη στον κύκλο. Αυτό εικονογραφεί το θεώρημα ότι κατά την εναλλαγή μεταξύ των δύο στάσεων, το φαινομενικό κέντρο της φιγούρας φαίνεται να κινείται, αλλά στην πραγματικότητα ο ομφαλός της φιγούρας, που είναι το πραγματικό κέντρο της βαρύτητας, παραμένει ακίνητο. Φτάσαμε στον προορισμό μας. Όλα αυτά που έχουμε συζητήσει ως τώρα βρίσκονται μπροστά μας. Το μήκος των χεριών σου, σε διάκριση, είναι ίσο με το ύψος. Η απόσταση από την άκρη του πηγουνιού ως τη μύτη είναι το 1/3 του μήκους του προσώπου σου. Η απόσταση της γραμμής των μαλλιών ως τα φρύδια είναι το 1/3 του μήκους του προσώπου σου. Αναλογίες κρυφές και φανερές υπάρχουν παντού γύρω μας. Αρχής γενομένης από το ίδιο μας το σώμα. Μέχρι τώρα, αγωνιζόμουν να σωθώ, να φύγω από την πατρίδα μου. Από τη στιγμή που σε συνάντησα, μου άνοιξε τους δρόμους του μυαλού μου. Όσο περισσότερο σε γνωρίζω, τόσο πιστεύω κι εμείς ότι έχουμε κοινή μοίρα. Πραγματικά το πιστεύω. Μα έχουμε άλλες πορείες, σαν παράλληλες ευθείες, οι οποίες όσο και αν προεκταθούν, δεν τέλειωνται ποτέ. Εγώ έχω μπροστά τους δρόμους της επιστήμης. Θέλω να τους ακολουθήσω για να βρω απαντήσεις. Εσύ, Ερατοσθένη, έχεις άλλο στο μυαλό σου. Να καταφέρεις να ορθοποδήσεις και να φτιάξεις τη ζωή σου σαν ανάλογο.
φωτιές είπαν πριν αυτοί. Τι φασαρία, γιατί φωνάζουν. Αριστένη, μίλα μου, σε παρακαλώ, μη φεύγεις, μη. Αχ, πόσο μ' αγάπησες, πώς. Κι εγώ παίρνω τον ρητό μου δρόμο. Έβαλες το σώμα σου μπροστά για να μας προστατεύσεις. Μη φεύγεις, μη. Ωραία που βασίλεψες, μόνο γιατί μ' αγάπησες. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε, θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά σου. Δεν θα καταλάβεις τον πόνο. Άργησα πολύ να καταλάβω τι σημαίνει αγάπη. Και φταίνε αυτοί που μου μάθανε να την τοποθετώ στον άλλον πόλο της υπερηφάνειας. Του το είπα εγώ το πεπρωμένο, του το πει και φύ, ότι η ζωή του πρόσφυγα είναι ένας κύκλος που δεν έκλεισε. Η περίμετρος του κύκλου ήταν ένα πι, δηλαδή προσπάθεια, που ισούταν με 3,14. Η επαναφορά της συγκεκριτικής φράσης «άφησέ με να έρθω μαζί σου» είχε υποθεί 3 φορές, σε 3 ισόχρονα διαστήματα της εξαθλιωμένης προσφυγικής ζωής του. Η διάμετρος του κύκλου ήταν η αντοχή που είχε να πετύχει το στόχο του. Έστησε λοιπόν όλη τη δύναμή του για να πετύχει αυτόν τον στόχο που ήταν να κατακτήσει την καρδιά της αγαπημένης. Δεν συναντήθηκαν πουθενά όμως. Ήταν δύο ευθείες παράλληλες ο ερωτάς τους. Και αυτό το είδα σκληρωμένο στο χεριού του. Άραγε, τι να ήταν αυτό που διαφέντευε τις ζωές τους. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς. Οι αριθμοί πι και φι κάνουν τα πλάσματα και τα δημιουργήματα να είναι τόσο ίδια, μα και τόσο διαφορετικά την ίδια στιγμή. Άπειρες οι διαδροί, όσοι και τα ψηφία. Άλλωστε, το σύμπαν ορίζει τους δικούς του νόμους και κανόνες και τους δικούς του λόγους. Αρμονία λοιπόν φι ή ατέρμονη πορεία πι. Στη μελωδία που ακολουθεί έχουν αντιστοιχηθεί τα ψηφία του αριθμού πι με νότες στυλά